Χριστός Ανέστη, ευχόμαστε χρόνια πολλά. Από το 2001 που ξεκινήσαμε τους πρώτους υπηκούς αγώνες Μεσαράς στο Πετροκεφάλι. Κλείνει η υπηκή συνάντηση σήμερα, παγκρίτια υπηκή συνάντηση, και τα τελευταία χρόνια μας τιμούν και υπείς από τη εκτός Κρήτης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσέλευσή σας, είτε υπείς είτε θεατές. Έχει γίνει θεσμός πλέον οι αγώνες του Γεωργαλίδικου αλόγου ή αλόγου Μεσαρά στην περιοχή μας, και ήθελα να σας ευχαριστήσω ιδιαιτέρως για αυτό που μας τιμάτε. Αν εξαιρέσουμε 2 χρόνια λόγω κορονοϊού που δεν γίνανε υπηκοί αγώνες, νιώθουμε υποχρέωση και πιστεύω όλοι μας να διαφυλάξουμε την παράδοσή μας, δηλαδή αυτό το άλογο που είναι μία από τις 5 φυλές της Ελλάδος και σε όλο τον κόσμο. Όπως ξέρετε ονομάζεται άλογο Μεσαράς, επειδή άνθιζε την εποχή εκείνη περισσότερο σε όλη την Κρήτη, αλλά κυρίως εδώ στο κάπο της Μεσαράς, γι' αυτό πήρε και το όνομά του άλογο Μεσαράς. Πρώτος ξεκινά την επίδειξη. Μακριδάκης Σταύρος με το νούμερο 48. Δεύτερος. Δουλγεράκης με το νούμερο 51. Από εδώ θα τα βλέπουμε τα άλογα που έρχονται. Τρίτος. Εδώ έλα. Κουτεντάκη Γιώργος, Κουτουλάκη Γιώργης με το νούμερο 18. Σταυρακάκης Παντελής με το νούμερο 27. Διακάκης Αντώνης με το νούμερο 62. Διακάκης Μιχάλης με το νούμερο 64. Λαγογιάννης Στέλιος με τη Χρύσα, το νούμερο 1. Και Βαρδάκη Βασιλική με το νούμερο 19 με τη Σαΐτα. Ευχαριστούμε τη Βαρδάκη που έχει έρθει από την Πάτρα. Βεντζέλος με το νούμερο 40. Το Βαρώνο. Δημήτρη, θα έρθεις εδώ. Κατσανεβάκη Στρατής με το νούμερο 12. Πρώτος πάει το 29, δεύτερος Πατεράκη Γιώργης. Κακογιαννάκης Νίκος με το νούμερο 11. Γαγάλης Βανόλης με το Τζίμι το νούμερο 7. Ο Άγιος, περνάει ο σύλλογος του Άγιου Γεωργίου. Ο Άγιος Γιώργης.
Σύλλογος του Αγίου Γεωργίου, Ρεθύμνη. Περβολαράκης Στέλιος με το νούμερο 28, Πέλοπας. Παπαλεξάκης με το νούμερο 8, Κούκουλος Νίκος με το 22, Δερμιδάκης Χρήστος με το 30. Βλαχάκης Μιχάλης με το νούμερο 2. Έλα! Σαμιωτάκη Γιώργης με το νούμερο 16. Συχνάκη Σταύρος με το νούμερο 42, Εμίλιος Φυσοδασκαλάκης με το νούμερο 34, Κουντουράκη Γιώργης με το νούμερο 31, Βελατιανάκης Γιάννη με το νούμερο 41, Ζακαράκης Μιχάλης με το νούμερο 60, Κοπηδάκης Σταύρος με το νούμερο 43. Αυτοί όλοι είναι του συλλόγου μας. Σίκλας Μανθέος με το νούμερο 25. Μπαρκάτας Νίκο με την Μπριζίτσαν, τον Κορτινάκης Γιώργος με το Πυθαγόρα με το νούμερο 16, Παπαδάκης Γιάννης Ήβης με το νούμερο 13. Είναι κάποιος άλλος που θέλει να περάσει την επίδειξη στο άλογο του. Γαλλιός με το νούμερο 46. Ο Γαλλιός ξαναπερνάει με το νούμερο 46. Βάβκας με το νούμερο 39. Τρουλίτης περνάει μαζί με το άλογο 61. Από τα Χανιά. Το μικρό, όποιος ενδιαφέρεται, είναι προς πούληση. Θα έχουμε 4 κούρσες. Περνάνε τα 2 πρώτα άλογα από κάθε κούρσα, τα οποία δεν έχουν χαλάσει φυσικά το βηματισμό τους. Επαναλαμβάνω, έχουμε 4 κούρσες θηλυκών
στον τελικό θα περάσουν τα δύο άλογα, είτε έχουν τερματίσει πρώτο δεύτερο, είτε δεν έχουν χαλάσει το βηματισμό τους. Άλογο που έχει χαλάσει το βηματισμό, ξαναλέμε, πρέπει να σταματήσει, έτσι ώστε να μην παρεμποδίσει τους άλλους υπείς και να επιστρέψει πίσω ή να έρθει προς το τερματισμό, αλλά στο τέλος. Να σας ανακοινώσουμε την πρώτη κούρσα. Πρώτη κούρσα, ο κύριος Κούρκουλος με την Ανατολή, το νούμερο 22. Λαγογιάννης Στέλιος με τη Χρύσα, το νούμερο 1. Κατσανεβάκης Στράτος με τη Βεατρίκη, νούμερο 12. Σταυρόπουλος Θόδωρας με την Ήριδα, το νούμερο 29. Αποστολάκης Γιώργος με τη Μέρη, 21 νούμερο. Καποκάκης Βαγγέλη με την Αστραπή, το νούμερο 6. Και ο κύριος Κοπηδάκης Σταύρος με την Όλγα, το νούμερο 43. Δεύτερη κούρσα, Βασουλάκης Γιάννης με τη Δούκισσα, το νούμερο 10. Νούμερο 19, Παρδάκη Βασιλική με τη Σαΐτα. Κουρλίτης Αλέξανδρος με τη Σαΐτα, το νούμερο 61. Κουντουράκης Γιώργος με τη Σελήνη, νούμερο 31. Τσιμπινός Αλέξανδρος με την Άρτεμις, νούμερο 32. Και Τζορτζινάκης Γιώργος με την Μπίχτερ, το νούμερο 16. Είναι 6 άλογα και από εδώ περνάνε τα 3 πρώτα. Μαζεύει τα αποτελέσματα. Να κάνω μια διόρθωση. Από κάθε κούρσα περνάνε 2 άλογα. Γιατί έχουμε 4 κούρσες. Επαναλαμβάνω, τα 2 πρώτα άλογα από κάθε κούρσα περνάνε. Οι 2 πρώτες φοράδες. Τρίτη κούρσα, Παπαλεξάκης Γιώργος, νούμερο 8, Κατσανεβάκης Στρατής, νούμερο 12, Κακογιαννάκης Νίκος, νούμερο 11 με τη Φίρμα, Μακρυδάκης Γιώργος, νούμερο 24 με την Πέτρα, Βάμπουκας Γιώργος με το νούμερο 39 με τη Στέλλα, Τζανιδάκης Χρήστος, το νούμερο 44 με τη Φλόγα. Και από εδώ οι 2 πρώτες φοράδες περνάμε.
Έλα Γιώργη! Τέταρτη κούρσα. Μενέτσης με τη Ρώμη, νούμερο 20. Περνιδάκης Χρήστος, το νούμερο 30 με την Εφέλη. Κακογιαννάκης Νίκος, το νούμερο 11. Πανταουτσάκης Γιώργος, το νούμερο 26 με την Κόμπρα. Δασκαλάκης Ηλίας με την Αυγή, το νούμερο 37. Και Γαλλιός Γιάννης με την Άρτεμις, το νούμερο 46. Συνεχίζουμε με τα αρσενικά γιοργαλίδικα. Θα γίνουν 3 κούρσες. Περνάνε τα 3 πρώτα από κάθε κούρσα. Πρώτη κούρσα Τζορτζινάκης με τον Πυθαγόρα, το νούμερο 16. Κυριακάκης Μανώλης με το Γουάλα, νούμερο 17. Περβολαράκης Στέλιος με τον Πέλοπα, νούμερο 28. Μετζάκης Παύλος με τον Κωστή, νούμερο 50. Πιτσοδασκαλάκης Εμίλιος με τον Αχιλλέα, νούμερο 34. Μακριδάκης Γιώργος με τον Τάσο, νούμερο 24. Και Παπαδάκης Γιάννης με τον Περσέα, νούμερο 13. Πρώτη κούρσα. Περνάνε τα 3 πρώτα άλογα. Για μια κακή, Έστω να το κρατάει. Μπράβο ρε Πέλοπα, επιτέλους. Έλα βρε Μανώλη.
Δεύτερη κούρσα, Λελεδάκης Γιώργος με το Βαρδί, Κατσανεβάκης Στράτος, Βαϊλάκης Ευθύμιος, Πατεχάκης Τέλειος, Γαβαλάς Βαγγέλης, Τσικνάκης Σταύρος, Γαγάνης Μανώλης, Βλαχάκης Μιχάλης. Δεύτερη κούρσα. Τρίτη κούρσα, Αλμυράκης Νίκος, Καριλάκης Νίκος, Γεωργακάκης, Τσιλικάκης Τέλειος, Γαλλιός Γιάννης, Τιακάκης Αντώνης και Θεόφιλος Αποστολάκης. Κουτουλάκης Γιώργος θα πάει την τρίτη κούρσα, νούμερο 18. Δεύτερη κούρσα, ξαναλέμε, Λελεδάκης Γιώργος με το νούμερο 15, Κατσανεβάκης Στράτος, νούμερο 12, Μπαϊλάκης Ευθύμης, νούμερο 32, Πατεχάκης Τέλειος, νούμερο 36, Γαβαλάς Βαγγέλης, νούμερο 45, Τσικνάκης Σταύρος, νούμερο 42, Γαγάνης Μανώλης, νούμερο 7 και Βλαχάκης Μιχάλης, νούμερο 2. Τρίτη κούρσα, Αλμυράκης Νίκος με τον Άρχοντα νούμερο 9, Καριλάκης Νίκος με τον Πίγασο νούμερο 14, Γεωργακάκης Δήμος με τον Σεραφείμ 23, Τσιλικάκης Τέλειος με τον Τρόμο νούμερο 33, Αλλιώς με το Στελάκη 46 νούμερο, Στιακάκης Αντώνης με το Μάικ 62 νούμερο, Θεόφιλος Αποστολάκης με τον Άδη νούμερο 49 και Τουλάκης Γιώργος με το νούμερο 18. Τρίτη κούρσα, τα αρσενικά Γεωργαλίδικα περνάνε τρία πρώτα άλογα, δόθηκε η κίνηση. Τελικός τελικών. Καποκάκης Βαγγέλης με την Αστραπή νούμερο 6, Κατσανεβάκης Γιώργος με τη Βεατρίκη νούμερο 12, Τζορτζινάκης Γιώργος με την Πριγκίπισσα νούμερο 16, Πασουλάκης Γιάννης με τη Δούκισσα νούμερο 10, Κατσανεβάκης Στρατής με την Πίχτερ νούμερο 12, Ζανιδάκης Χρήστος με τη Φλόγα νούμερο 44, Πανταουτσάκης Γιώργος με την Κόμπρα νούμερο 26 και Γαλλιός Γιάννης με την Άρτεμις νούμερο 46. Έχουμε 8 άλογα, καλή επιτυχία ευχόμαστε.
Μανώλη, Στέλιο, ένα λαθρό, δύο Στέλιος, άλλο ένα, πάρτε άλλο ένα. Τελικός Αρσενικών. Μετζάκης Παύλος με τον Κωστή νούμερο 50. Περβολαράκης Τέλειος με τον Πέλοπα νούμερο 28. Παπαδάκης Γιάννης με τον Περσέα νούμερο 13. Γαγάνης Μανώλης με τον Τζίμι νούμερο 7. Παϊλάκης Ευθύμης με τον Φανούρι νούμερο 32. Βλαχάκης Μιχάλης με τον Αετό νούμερο 2. Αποστολάκης Θεόφιλος με τον Άδη νούμερο 49. Καριλάκης Νίκος με το Πίγασο νούμερο 14 και Αλμυράκης Νίκος με τον Άρχοντα νούμερο 9. Έχουμε 9 άλογα στο τελικό. Πάμε! Πρώτος με το νούμερο 12 Κατσανεβάκης Στράτος με την Πιχτέρ νούμερο 12. Δεύτερος Καπακάκης Βαγγέλης με την Αστραπή νούμερο 6. Και τρίτος Τζορτζινάκης Γιώργος με την Πριγκιπέσα νούμερο 16. Στα φιλικά. Στα αρσενικά. Πρώτος Αλμυράκης Νίκος με τον Άρχοντα νούμερο 9. Δεύτερος Περβολαράκης Τέλειος με τον Πέλοπα νούμερο 28. Και τρίτος Καριλάκης Νίκος με τον Πίγασο. Πολλά συγχαρητήρια, ήταν οι κούρσες πάρα πολύ καλές και οι δύο. Θα προχωρήσουμε με τις απονομές. Παρακαλώ τα θηλυκά, τους τρεις νικητές να προσέρθουν εδώ στη γραμματεία. Πρώτος Κατσανεβάκης Στράτος με την Πιχτέρ νούμερο 12, Καποκάκης Βαγγέλης με την Αστραπή νούμερο 6 και Τζορτζινάκης Γιώργος με την Πριγκιπέσα νούμερο 16. Εκτός ότι είστε συντοπίτης και αλλά ξεσάνετε. Αλλά ο πρώτος του πρώτου, αλλά. Ο πρώτος. Χειροκρότημα. Δεν ξαναδείς τα τύπη. Πού είναι το κινητό σου, πού είναι? Πού είναι Ζάντα, δεν το βρήκε το κοπέλι. Καλώς ορίσετε. Είναι μια μοναδική ημέρα, δεδομένου ότι η περιοχή έχει πλέον ταυτιστεί με αυτούς τους αγώνες και αγώνες ταχύτητας και αγώνες και επίδειξης. Με ένα άλογο το οποίο είναι ταυτισμένο και την ιστορία της Κρήτης. Είναι γνήσιο φυσικό άλογο, μεσαρίτικο άλογο. Και χαίρομαι ότι αν όλα πάνε καλά την επόμενη περίοδο θα σε εντάξω στο Υπουργείο Αθλητισμού. Γιατί εσείς υπάγεστε θεωρητικά στον ψυχαγωγικό αθλητισμό. Δεν κάνετε αγώνες, δεν είστε στο καλεντάρι, δεν είστε πρωτάθλημα, κάνετε άλλου είδους διοργανώσεις. Αυτό είναι το επόμενο στάδιο λοιπόν. Οπότε αν όλα πάνε καλά θα είμαστε παρέα. Να έχετε υγεία σε όλους. Όλοι και όλες να έχετε υγεία, χαρές στις οικογένειές σας και να απολαμβάνουμε αυτό το πραγματικά περήφανο περπάτημα του Γεωργαλίδικου Αλόγου. Στην απονομή θα ήταν ο κύριος Παριτάκης Παύλος,
Υποψήφιος της περιφέρειας υποψήφιος στο βουλευτής στο Ερακλείου του Πασόκ Κινάλ. Συγχαρητήρια. Εσύ δεν είσαι καβάλα στο άλογο, όπως είπε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Τρίτος, Τζορτζινάκης Γιώργος με την πριγκιπέσα νούμερο 16. Απονομή θα κάνει η κυρία Βυζάκη Αμερικιά, υποψήφια νόμου Ερακλείου με το Πασόκ Κινάλ. Και σε εσάς ευχόμαστε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία. Πολλά συγχαρητήρια. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Με υγεία. Συνεχίζουμε με τα αρσενικά γεωργαλίδικα. Πρώτος, Αλμυράκης Νίκος με τον Άρχοντα το νούμερο 9. Χειροκρότημα, παιδιά. Απονομή θα κάνει αντιδήμαρχος του Δήμου Φεσού, κυρία Καρμουτάκη Βασιλεία. Και του χρόνου. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Και του χρόνου είναι καλό. Δεύτερος, Περβολαράκης Στέλιος με το Πέλογα, νούμερο 28. Ναι, πάει. Απονομή θα κάνει ο κύριος Θεοδωράκης Γιώργος. Να ξέρουν τα πράγματα. Τι μπερδευτήκαμε. Συγχαρητήρια, Στέλιο. Στέλιο, μην πιάσεις, μην πιάσεις. Προεδράρα. Συγχαρητήρια, Στέλιο. Τρίτος, ο κύριος Καριλάκης Νίκος με τον Πύλασο. Απονομή θα κάνει ο πρόεδρος του συλλόγου μας, ο Στασία Γεωργαλίδου Καλόγου οι Μεσαρίτες, ο κύριος Νιθαβριανάκης Αντώνιος. Πολλά συγχαρητήρια, να είστε καλά.